Σε ένα ακόμα επεισόδιο μου, με λένε Θάνος Νικ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Σήμερα παιδιά για σας έχω Skygrid. Το Skygrid είναι ένα παιχνίδι που αιρούνται blocks και εσύ μαζεύεις διάφορα blocks, κάνεις πηγές με νερό, κάνεις αυτή την πατέντα για να κάνεις τέτοιο, αλλά τώρα μου έγινε fail. Εντάξει, πες να το φτιάξουμε μετά, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό ειλικρινά. Και ναι, σήμερα θα ασχοληθούμε λίγο με τη φάρμα μας και να σας πω, αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο, δεν έπαιξα εγώ καθόλου. Έπαιξα πολύ λίγο, μία μέρα, ίσα ίσα έκανα δικό μου σπίτι. Αυτό δεν είναι δικό μου σπίτι, όπως βλέπετε, το έχω κάνει με ένα φίλο μου, αυτή τη στιγμή δεν είναι μέσα. Βασικά δεν το έχω κάνει, έκανα team με ένα άλλο. Γίναμε φίλοι και τα λοιπά και ναι, τέλος πάντων αυτό. Και τώρα δεν θέλω να πάω να φτιάξω τη φάρμα μου. Sorry, πάντα όταν κάνω τα βίντεο έχω lag. Δεν ξέρω, με εκδικούνται όλοι. Δεν είναι καλό καθόλου. Δεν είναι καλό καθόλου. Και ναι. Βασικά όχι. Δεν ασχοληθώ με τη φάρμα μου σήμερα. Δεν θέλω. Γιατί μιλάω έτσι έλεος. Έχω καταντήσει χάλιας τελείως. Δεν καταλαβαίνω αυτό γιατί μιλάω έτσι. Δηλαδή, τι θα γίνει αυτή η κατάσταση. Μιλάω χάλια. Τώρα το κάναμε σωστά ή όχι. Θα ξεκινήσω πρώτα. Πού είναι το τσικούρι. Για μου το Minecraft. Και εντάξει. Απλά θα καλύψουμε λίγο με τέτοιο. Και θα πάμε να σας δείξω πώς παίζετε. Και ας αφήσω όλα μου τα καλά τα πράγματα. Και να πάρω την Iron Axe. Επίσης μπορείς να πας και στο Nether Portal. Και ναι. Okay. Σε λίγο καιρό θα το αγοράσω στο Minecraft. Πρώτα απ' όλα προτερέχουν τα ακουστικά που θέλω να πάρω. Και μετά Ryzen Kraken Pro θα πάρω. Neon. Βασικά στα comments γράψουμε τι χρώμα να τα πάρω. Ωραία, και τώρα όπως βλέπετε εδώ κάνουμε έτσι και έτσι. Βέβαια δεν έχω κάνει set home σε αυτό, οπότε δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Ας πάμε λίγο στο δικό μου σπίτι. Ίσα έπαιξα έτσι απλά για να δω. Και εδώ πέρα ένας μου έχει κάνει set home το δικό μου σπίτι, αλλά εγώ το έχω κάνει claim. Οπότε δεν μπορεί να μου κάνει τίποτα. Και ναι, το claim παιδιά όσοι δεν ξέρετε είναι παίρνεις ένα shovel, golden shovel, και με αυτό το golden shovel το κάνεις 2 κλικ σε ένα σημείο και αυτό σου δίνει μια απόσταση δικιά του. Και κοιτάξτε πως μεγάλος το τέτοιο μου έλειψε. Και θέλω να αυτοκτονήσω τώρα, εντάξει, είναι πολύ fail αυτό που έκανα, αλλά θα πάμε να πάρουμε κανένα διαμαντάκι, τίποτα τέτοιο. Όχι. Βλέπω ένα διαμάντι δίπλα από το water και πρέπει να ξανακάνω αυτή τη διαδρομή, παιδιά, sorry, αλλά εντάξει, όπως ξέρετε εγώ είμαι fail, οπότε... Οπότε παιδιά θα την ξανακάνουμε αυτή τη διαδρομή λίγο, να την απολαύσετε κιόλας. Τι συγχαίρω με αυτή τη διαδρομή. Είναι η χειρότερη διαδρομή. Ξέρετε το έκανα, να σας πω την ιστορία και γιατί το έκανα εκεί. Είχα σπίτι εκείνο, πολύ τέλειο,
αλλά κάποιος ανακάλυψε τα FPS μου και με Nether Portal ερχόταν συνέχεια και τα είχα έτσι με πινακίδες στα chest, αλλά ερχόταν συνέχεια και μου έκανε και μου χάλαγε το ξύλο το σπίτι μου. Θάνος Νίκ. Το σπίτι μου, οπότε τα παράτησα, πήγα να κάνω άλλο σπίτι, έκανα έναν TP aspect για να έρθει να κάνουμε team, με πρόδωσε και μου χάλαγε, μου έλεγε άμα δεν ξεκλειδώσει τα chest εγώ θα σου χαλάσω το σπίτι, και εγώ του έλεγα εντάξει και βγήκα, βαρέθηκε αυτός και τελείωσε η ιστορία. Παιδιά, αυτό ήταν ένα short βίντεο 5 λεπτά και πολύ απλά τώρα σας έδειξα πώς είναι το Skygrid, οπότε αύριο θα έχετε το ολοκληρωμένο επεισόδιο Skygrid. Από μένα το Thanos Nick, γεια σας.